Tattoo Soul, die Plattform für professionelle Tätowierer. Από πολύ μικρή ηλικία, από εφηβική, όταν ήμουν 14 χρονών, ξεκίνησα να... Και αυτό ξεκίνησε όλο λόγω του ότι μικρός έκανα αγωγικά λιτίες, έγραφα στους τοίχους και μου βγήκε απλά το καλλιτεχνικό μου στοιχείο και το συνέχισα με γραφίδι. Συνήθως δεν χρησιμοποιώ το ενδιάμεσο χαρτί όταν κάνω τα stencil, όπως συνήθως μπορεί να κάνουν κάποιοι καλλιτέχνες. Ίσως επειδή το κάνω χρόνια με σκέτο χαρτί και το stencil paper κατευθείαν, έχω συνηθίσει και νομίζω ότι πρέπει απλά να κάνεις αυτό που πιστεύεις ότι σε βολεύει καλύτερα για τη δουλειά σου. Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι μπορείς να το βγάλεις σε ριζόχαρτο, θα το βγάλεις σε ριζόχαρτο. Αν πρέπει να το βγάλεις σε σκέτο χαρτί, το βγάλεις σε σκέτο χαρτί. Αν πιστεύεις ότι θα χρειαστείς και το ενδιάμεσο, γιατί πιστεύεις ότι θα τυλιχθεί, θα κουμπίσει καλύτερα το σώμα του πελάτη σου, είναι καλό να χρησιμοποιήσεις το ενδιάμεσο χαρτί. Και είμαι διαθετημένος να μπω στην αριστερή πλευρά. Έχω διαλέξει τις αποχρώσεις οι οποίες είναι ψυχρές, δηλαδή στα μπλε, τρικουάζ και γαλάζια. Αυτό θα μου δώσει μια αίσθηση ότι υπάρχουν διάφοροι φωτισμοί στο χώρο που αποτυπώνονται στο πρόσωπο. Έτσι, παίρνω ένα τρικουάζ ανοιχτό και παίζω από την αριστερή πλευρά, η οποία θα μου δώσει το φωτισμό τον οποίο αναζητώ. Θα προσπαθήσω να κάνω και το μάτι κοντά στα γαλάζια και στα μπλε. Για μένα μετράει πάρα πολύ η φαντασία και το τι θες να αποτυπώσεις. Ίσως σε κάποιους να θέλουν να αποτυπώσουν μια φωτογραφία κανονική. Εγώ πιστεύω ότι το να παίζω με τα χρώματα, όπως μου αρέσει, είναι αυτό που με εξητάρει και αυτό που με κάνει να το θέλω. Εάν παρατηρήσεις προσεκτικά, δεν βαράω στα ήδη χτυπημένα, έχω αφήσει κάποια κενά. Απλά ίσως να μην μπορείς να τα διακρίνεις αν δεν είσαι τόσο κοντά πάνω από το δέρμα. Tattoo Soul, die Plattform für professionelle Tätowierer.